Συνοστισμός, όρθιοι, να Καλέ, χορεύει. τι γίνεται εδώ? Να χορεύει ο ένας πάνω στον άλλο. Για να το δούμε. Πάμε. Να το δούμε. Μεγαλύτερη ποικιλία στο πρόγραμμα. Είχε Και ελληνικά και ξένα. Τα πάντα. Γενικώς δεν Πάντως εδώ είναι σαν να μην μυαλό. υπάρχει αύριο. Σαν να μην έτσι. υπάρχει αύριο, σαν να μην υπάρχει κορονοϊός. Θέλει προσοχή, είπαμε, και από αύριο είναι και τα δύσκολα. Έτσι, 6 ώρα τέλος. Και νομίζω ότι είχε δίκιο και ο κ. Αργιάννης, μας το είπε ο καθηγητής, ότι αυτά τα μέτρα όταν τα παίρνεις, θα παίρνεις ακαριέα. Δεν λες, παιδιά, παίρνουμε τα μέτρα, σε 3-4 μέρες θα τα εφαρμόσουμε. Γιατί θα έχεις αυτές τις ακαριέα αύριο το πρωί 6 ώρα εφαρμόζονται. Σωστό. Δηλαδή τελειώνουμε. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ξενοφόντα. συνέχεια. Εν τω μεταξύ, μας Καλημέρα. έρχονται να πούμε και άλλα βίντεο. Αν έχετε κι εσείς άλλα στη διάθεσή σας, ενδεχομένως, εδώ είμαστε στη σελίδα μας σήμερα. Τα τσεκάρει όλα ο Ξενοφών. Θα μπορέσουμε να τα δούμε για να σας τα δείξουμε Πρόσωπα έτσι στην κι αλλιώς πορεία. δεν δείχνουμε, όπως είδατε, είμαστε Πάντα. πολύ προσεκτικοί. Πάντα. Ευνόητος Λοιπόν, λόγος. για να καθίσουμε τώρα να καλωσορίσουμε τους προσκεκλημένους μας. Η κυρία Στέλλα Αργυρίου είναι κοντά μας. Γεια σας, κυρία Αργυρίου, ψυχολόγος μας. Ο δικηγόρος, ο κύριος Γιάννης Μαρακάκης. Γεια σας, κύριε Μαρακάκη. Καλώς ήρθατε. Και ο κύριος Σταύρος Μπαλάσκας. Γεια σας, κύριε Ο Μπαλάσκα. οποίος θα την πληρώσει για μία εσέντη φορά, όπως καταλαβαίνουμε. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Διότι βλέπω ότι εκτελείται πλημελώς τα καθήκοντα, κύριε Μπαλάσκα. Εγώ άκουσα τον Υπουργό να λέει ότι θα είμαστε παντού. Έτσι είπε προχθές που τοποθετήθηκε. Από τον αρχηγό μέχρι τον τελευταίο στη φύλακα, είπε ο κύριος Και Χρυσοχοίδης. μάλιστα όσοι τα κάνουν αυτά, μας είπε ο κύριος Χρυσοχοίδης, όσοι χορεύουν, κάνουν τώρα, ανοίγουν τάφους. Γιατί όμως δεν βλέπω να είστε παντού? Τι γίνεται? Προσπαθούμε να είμαστε παντού και ό,τι έχει οργανωθεί, Δηλαδή έχει αυτά οργανωθεί. δεν έπρεπε να ανακαλύπτονται και να κλείνουν τα μαγαζιά? Σαφώς, Αυτό είναι ένα σαφώς. μαγαζί που έχει 1000 άτομα μέσα. Δεν είναι να πεις ότι κάνουμε κρυφό σχολείο. Ναι. Και αυτό το πρόβλημα υπάρχει και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, δυστυχώς. Κοιτάξτε, έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές εδώ στη φιλόξενη εκπομπή σας ότι με την τρομάρα δεν μπορείς να πας στον COVID. Σαν αστυνομία καθαρά, σαν κατασταλτικό μηχανισμός, δεν μπορείς να πας στους πολίτες για τον COVID. Είναι τελείως διαφορετικά παρακαλώντας. να αντιμετωπίζεις ποινικούς, είναι τελείως διαφορετικό και να αντιμετωπίζεις τον απλό κόσμο. Σε κάθε περίπτωση όμως, εδώ έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές ότι δεν φτάνουν οι αστυνομικοί για όλα αυτά τα φαινόμενα. Κύριε Μπαλάσκα, εδώ δεν μιλάμε για το νεαρό στην πλατεία. Μιλάμε για ένα κλαμπ, πολύ μεγάλο κλαμπ, το οποίο λειτουργεί παράνομα. Και λειτουργεί και μετά από το ωράριο που προβλέπει ο νόμος. Τα είδα στα πλάνα σας. Μα δεν μπορεί να μην τα μαθαίνει η αστυνομία. Δηλαδή αυτά. αυτό δεν είναι ένας νεαρός ο οποίος, εντάξει, πάτε, του κάνετε μια σύσταση στην πλατεία. Εδώ μιλάμε για εξόφθαλμη παρανομία. Ναι. Τι άλλο πρέπει να κάνει δηλαδή ο συγκεκριμένος για να του πει κάποιος ότι αυτό που κάνεις πρέπει να κλείσεις τώρα? Τα social media, αν παρακολουθείτε, θα τα βρείτε όλα αυτά. Όλα ανεβαίνουν. Ένα λογαριασμό, τους λογαριασμούς να βλέπετε στο Instagram και στα υπόλοιπα social media, θα καταλάβετε τι γίνεται. Είναι πραγματικά τραγικό εκεί πέρα. Θα πρέπει πλέον, έτσι όπως το βλέπω, τουλάχιστον εγώ και από την εμπειρία μου, κανονικά για κάτι, γιατί μιλάμε για πάνω από 1000 άτομα τώρα. Μου δείξατε πάνω από 1000 άτομα. Να οργανώνονται κανονικές επιχειρήσεις εκεί πέρα. Επιχείρηση δεν μιλάμε να πάει ένα περιπολικό ή να πάνε 2 περιπολικά ή 3 αστυνομικοί. Εκεί θα πρέπει να οργανώνονται μεγάλες επιχειρήσεις ελληνικής αστυνομίας. Τι να οργανώνονται, κύριε Μπαλάσκα, τώρα κλείνουν από αύριο. Τελείως. Το κακό έχει γίνει ήδη. Τα αποτελέσματα δηλαδή Και αυτά ποιος θα σας δούμε το σε 15 λέει, μέρες. και ποιος σας το λέει ότι θα πειθαρχήσουν και τώρα κλείνουμε. Και τι φάση θα της γίνει, καραντίνας. τι Και πιστεύετε? ποιος σας το λέει. Ξέρω εγώ. Θα υπάρχουν Εγώ πιστεύω ανοιχτά ότι μαγαζιά. Τετάρτη, την Πέμπτη ή το ερχόμενο Σαββατοκύριακο μπορεί να έχουν κλείσει ένα κλαμπ και να είναι πάλι 1500 μέσα και να χτυπιούνται. Ποιος σας το λέει? Εάν θα γίνει όμως, αυτό σας λέω εγώ από την αστυνομική μου άποψη, θα πρέπει να οργανώνονται πλέον επιχειρήσεις, κανονικές επιχειρήσεις για αυτούς τους ανθρώπους. Κύριε Μαρακάκη, τι Βεβαίως. λέτε? Εγώ λέω ότι σήμερα, απόψε δηλαδή, που είναι και η τελευταία μέρα, Πάλι τα ίδια θα έχουμε. απόψε θα ξεφαντώσει πολλοί κόσμος. Και αυτό το οποίο θα πρέπει να μας τρομάζει είναι τι θα γίνει τις επόμενες μέρες που δεν θα έχει κανένας να πάει πουθενά. Είναι πολύ πιθανό να αναπτυχθεί πάλι το φαινόμενο της πλατείας ή των παραλιών ή των... Παρά τις απαγορεύσεις. Κοιτάξτε, ο κόσμος έχει κουραστεί πάρα πολύ. Και αυτό που συζητούσαμε προηγουμένως, ότι δηλαδή ελήφθησαν μέτρα ίσως λίγο εκπρόθεσμα για να υπάρξει ένα σημάζεμα μέσα στο Νοέμβριο με την προοπτική να μπορέσει να ανοίξει η αγορά, γιατί όλα αυτά έχουν στο σαν κοινό παρονομαστή την αγορά. Να ανοίξει η αγορά τα Χριστούγεννα. Εάν δεν πειθαρχήσουμε άπαντες τώρα, είναι πολύ πιθανό να βγάλουμε το 20 στο σπίτι. Ναι, αλλά είδαμε ότι άλλες χώρες παίρνουν πιο αυστηρά μέτρα από εμάς. Είναι σε πολύ χειρότερη θέση από εμάς, επιδημιολογικά.
Τουλάχιστον με τα στοιχεία που έχουμε μέχρι την Παρασκευή. Γιατί αύριο δεν ξέρουμε τι θα μας βγάλει το κουμπιτεράκι. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα πρέπει να καταλάβουμε επιτέλους είναι ότι δεν υπάρχει πλέον ούτε ευπαθής ομάδα, ούτε έχουμε κατηγοριοποιηθεί, δεν υπάρχει καμία διάκριση. Θα χάσει κόσμος τις δουλειές τους, θα κλείσουν σπίτια και επιχειρήσεις. Πρέπει να κάτσουμε στα αυγά μας για τουλάχιστον αυτό το διάστημα που έχει οριστεί. Και ούτε μεσοβέζικες λύσεις υπάρχουν, 15 συν 15 ή ένα μήνα συν ένα μήνα. Αυτά όντως πρέπει να γίνονται ακαριαία, οριζοντίως, για να τελειώνουμε τουλάχιστον στο στάδιο που βρισκόμαστε τώρα. Πάντως, επειδή κυρία Αργυρίου φαίνεται ότι οι λίγοι έκαναν το κακό και εδώ, μας το έλεγε ο κύριος Ζέρβας νωρίτερα και στη Θεσσαλονίκη το ίδιο συνέβη, φαίνεται ότι αυτοί οι λίγοι δεν καταλαβαίνουν ούτε από τα χιλιάδες κρούσματα που έχουμε πια, τώρα πια δεν έχουμε 50%. Προσεγγίζουμε τα 3.000 κρούσματα τη μέρα. Ούτε οι εκατοντάδες διασωληνωμένοι, ούτε οι θάνατοι, ούτε ο νόμος, ούτε τα μέτρα. Τι χρειάζεται για να καταλάβουν όλοι αυτοί? Έχουμε χωριστεί νομίζω σε 2 στρατόπεδα και έχει ξεκινήσει ένας εμφύλιος και εξαρτάται από το πού θα προσετεριστείς. Δηλαδή νομίζω ότι ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου σαν μηχανισμό άμυνας επέλεξε να προσετεριστεί με τους ανθρώπους που δεν εκφράζουν καμία φοβία στον ιό και που δεν πιστεύουν σε αυτόν. Αν λοιπόν πας με αυτό το στρατόπεδο, είναι βέβαιο ότι ούτε θα πειθαρχήσεις, ούτε θα φοβηθείς και κυρίως ούτε θα σεβαστείς. Οπότε νομίζω ότι η κοινωνία, πολύ σωστά είπε ο κύριος Μαρακάκης, έχει αρχίσει και κουράζεται. Είναι πολύ πιο εύκολο. Δηλαδή είναι πιο ξεκούραστο να είσαι άνεργος? Δεν το καταλαβαίνω. Ή να είσαι σε μια μέθη στο νοσοκομείο. Κύριε Οικονόμου, δεν έχουμε φτάσει δυστυχώς σε αυτό το σημείο. Μα λέμε για τα παιδιά από τι κουράστηκαν? Τα παιδιά κουράστηκαν από το να υπάρχουν. Κουράστηκαν από τη διασκέδαση. Θα σας πω, τα παιδιά που πηγαίνουν δημοτικό πραγματικά είναι οι πιο συμμορφωμένοι πολίτες, αν τους δείτε. Φοράνε τη μάσκα τους. Τα βλέπω γιατί παίρνουν τα παιδιά από το σχολείο. Οι γονείς όμως που περίμεναν έξω όλο αυτό το διάστημα συνοστιζόταν χωρίς μάσκα. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή δεν σέβεσαι ούτε τον αγώνα που δίνει το παιδί σου. Πώς λοιπόν περιμένουμε να σεβαστούμε όλους τους υπόλοιπους? Πρέπει να καταλάβουμε ότι στις πανδημίες αλλάζουμε συνήθειες. Είναι ένα διάστημα που όλοι μαζί πρέπει να προσπαθήσουμε για να χαλαρώσουν τα μέτρα. Διαφορετικά δεν γίνεται. Είναι δυσκολότερο τώρα το δεύτερο κύμα από το πρώτο? Είναι δυσκολότερο ψυχολογικά τουλάχιστον, γιατί γνωρίζουμε πώς περάσαμε την πρώτη φάση της πανδημίας. Αλλά είναι ευκολότερο γιατί θα μας φτάσει σε ένα σημείο που πραγματικά θα χαλαρώσει όλη αυτή η κατάσταση. Τίποτα δεν κρατάει για πάντα. Να μας πείτε μία κουβέντα, κύριε Μπαλάσκα, και για αυτή την εικόνα που έχει κάνει το γύρο του διαδικτύου. Την έχουμε παρακολουθήσει όλοι. Νομίζω ότι οι περισσότεροι εξημών αισθανόμαστε και πολύ μεγάλη ντροπή. Και κυρίως γιατί δεν παρεμβαίνει η αστυνομία. Εμάς αυτό μας εντυπωσιάζει, κύριε Μπαλάσκα. Μα τι λέτε, κύριε Οικονόμου? Ενώ βλέπουμε. Μα με συγχωρείτε τώρα, μπαίνουν, μπουκάρουν μέσα, σπάνε, καταστρέφουν, διαλύουν. Πιάνουν ομήρους και δεν παίρνει χαμπάρι η αστυνομία. Κοιτάξτε, ενώ έχει αρθεί το άσυλο και μπορείτε να μπείτε τι ώρα θέλετε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πούμε ότι αυτά τα καλόπεδα έχουν επικηρυχτεί με 100.000 ευρώ από τον ίδιο τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη. Ωραία. Και σωστά. Δεύτερον, αυτό που κάνουν είναι καταδρομικό και διαρκεί πολύ λίγα λεπτά. Και όπως καταλαβαίνετε, εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος που είδα επιτέλους σύσσωμη όλη την ελληνική κοινωνία, αριστερά, δεξιά, από πάνω, από κάτω, άπαντες, όχι μόνο το καταδίκασαν, αλλά εξέφρασαν και αηδία. Εξέφρασαν και αηδία για αυτή την αλητεία, τη μέγιστη αλητεία που κάνουν αυτά τα άτομα. Θα έπρεπε να δηλώνετε όταν δεν θα συμβαίνουν αυτά στα πανεπιστήμια. Το να πιάνετε Όμηρο Σοπρίτανης και να του περνάνε σαν θηλιά στο λαιμό ταμπέλες και να μην τρέχει τίποτα. Αυτό είναι. Δίστασε και να το καταγγείλει. Μην το λέτε αυτό. Φοβήθηκε να το καταγγείλει. Αυτό είναι το βασικότερο. Μα δεν το μαθαίναμε ποτέ. Γιατί δεν ξέρει αν θα γυρίσει ζωντανό σπίτι του ή αν θα ξαναπάει στην έδρα. Θα ήθελα, κύριε Μαρακάκη, μία άποψη ότι θα έπρεπε να αλλάξει και το νομικό πλαίσιο για αυτούς που του κάνουν αυτά τα έσχη. Να υπάρχει μία περισσότερη τιμωρία. Γιατί το νομικό πλαίσιο άλλαξε ως προς το άσυλο. Εντάξει, δόθηκε αγώνας. Γιατί τελικά. Δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αυτός είναι ο αριστερός φασισμός. Ναι, βέβαια. Εντάξει, τώρα μιλάμε για ένα τζούρμο τεμπέληδες, έξω πανεπιστημιακούς, που μπήκαν να κάνουν το γούστο τους, δηλαδή να υποστηρίξουν τις καταλήψεις. Να μην κάνουν τα μαθήματά τους στα παιδιά. Λοιπόν, να μπει κάρτα, να μπει πασκό, πώς το λένε, με κωδικό να μπαίνουν όλα τα παιδιά, με τη φωτογραφία τους, να μην μπορεί να μπει μέσα κάποιος έξω πανεπιστημιακός. Ναι, όσοι δηλαδή σπουδάσαμε και στο εξωτερικό, κάνονταν μεταπτυχιακά ούτε για πλάκα. Ούτε οι γονείς. Και πας συνοδεία μέσα. Εδώ να μας πει ο κύριος Μπαλάσκας, σε αυτή την περίπτωση τι έπρεπε να συμβεί προκειμένου να παρέμβει η αστυνομία και να πιάσει εκείνη τη στιγμή όλους αυτούς που έκαναν ό,τι. Να πάρει τηλέφωνο κάποιος στην αστυνομία. Συγγνώμη, να πάρει ακριβώς τηλέφωνο κάποιος εκείνη τη στιγμή την αστυνομία και να καταγγείλει το γεγονός έτσι ώστε άμεσα και
Καριαία, συγκλίνωσες δυνάμεις, γύρω-γύρω από αυτό το πανεπιστήμιο υπάρχουν 100 αστυνομικοί. Αμέσως να πάνε να τους πιάσουν. Δεν έγινε αυτό όμως. Να μοιραστώ μαζί σας ένα. Πριν από μερικά χρόνια, πριν ψηφιστεί η άρση του ασύλου, έγινε ένα πάρα πολύ σοβαρό τροχαίο μέσα στους χώρους του Πανεπιστημίου, του ζωγράφου. Μάλιστα. Και ήταν οι άνθρωποι τραυματισμένοι κάτω και 2 ώρες, επειδή δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν με τον Πρίτανη, δεν μπορούσε να μπει το ΕΚΑΒ. Έτσι. Έχετε δίκιο. Και η τροχιά για να κάνει τη δουλειά Είναι της. κατάντια. Μιλάμε για κατάντια. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Καλημέρα σας, κυρία Αργυρίου. Καλή Καλημέρα. συνέχεια. Να είστε καλά. Έρχεται σε πολύ λίγο Μανώλης Κωστίδης, γιατί είδαμε λίγες ώρες μετά τα τηλεφωνήματα Ερντογάν, Μητσοτάκη, μετά τον καταστροφικό σεισμό. Δεν πέρασαν πολλές Το ώρες. θαύμα κράτησε λίγες ώρες, όντως, και όσοι πίστεψαν ότι μπορεί να αλλάξει ο Ερντογάν ή να μαλακώσει ή να διαφοροποιηθεί κλπ. Νομίζω διαψεύστηκαν παταγώδες. Ναι, αλλά τώρα το έκανε και εντελώς εξόφθαλμα. Δηλαδή, δεν περιμέναμε με αυτόν τον τρόπο να εκδίδει νέα ναύτεξ πάλι για τη δική μας Πάνω περιοχή στους νεκρούς. έρευνες. Ενώ έχει δεκάδες νεκρούς στη Σμύρνη, 65 αν δεν κάνω λάθος έχουν φτάσει, καμιά χιλιαριά τραυματίες και εκατοντάδες αγνοούμενοι, μέσα σε αυτό το περιβάλλον έκανε αυτό που λέει η Μαρία. Έρχονται Λιάννα Κανέλη, Κώστας Ιφαντή σε πολύ λίγο, διάλειμμα και επιστρέφουν.